Τόπε, ο παπαγάλος, ό,τι σάκα, βιάζει άλλος, τόπε. Ρε Βλάση, τι έπαθες? Και νιώτω, τάραχη, στην καρδιά μου να φέρνει, τάραχη, να με παρασφέρνει, τάραχη, βλέπω μπρος μου το πανταζί. Καλώς το Λευτέρη. Έλα, κάτσε, γεια σου Λευτεράκι μου. Καλά έχει να γίνει σήμερα πανικός. Τι θα σε κεράσουνε τα παιδιά? Τα παιδιά, εσύ δεν κερνάς τίποτα? Ναι, τα κεράσουνε πρώτα τα παιδιά και μετά τα άλλα παιδιά. Αχ, καλά! Έλα, φέρε ένα καπουτσινάκι τώρα να το χτυπήσω. Ένα εσπρέσο. Ένα φρέντο, δες το. Ναι, να σου πω, να σου φέρω ένα κουραμπιέ να κάνεις τη δουλειά σου, γιατί όλα αυτά που μου προανάφερες μου είναι παντελώς άγνωστα. Καλά, φέρε μου ένα φραπεδάκι. Εντάξει. Ωραία, να σου πω τι φραπέ θέλεις, γιατί έχω φραπέ με 3 εκατοστάρικα και φραπέ με 4 εκατοστάρικα. Και τι διαφορά έχουν αυτά τα δύο? 1 εκατοστάρικο. Αχ, καλά! Καλά, πήγαινε να μου πες το φραπεδάκι. Εντάξει, ας το πάνω μου. Γεια χαρά, παιδιά. Για το σοου, για το σοου. Εσείς? Ναι, εδώ. Λάση, κέρασε ένα ποτάκι τα παιδιά από μένα, σε παρακαλώ. Όχι, ευχαριστούμε, όχι, δεν χρειάζεται. Κέρασε τα παιδιά ό,τι θέλουν, να σπάρουν ό,τι γουστάρουν. Βλάση, ένα ρολό κοτόπουλο, ένα γουρουνόπουλο, μια καλαμαράκια, ένα χταπόδι, μια φέτα, 2 μπύρες, 2 μπακλαβάδι, 2 γιαούρτια. Μια παστίτσιο, ένα γεμιστά. Βλάση, μια χοιρινή και ένα μπουκάλι κρασί. 12 ασταχούς, 14 χαβιάρια και 8 μπύρες. Λάση, ένα με άλλο μακάρονο ακόμα και τον πήρες. Λάση, φέρε το λογαριασμό και το φραπέ. Έφτασε. Έτοιμο και το φραπεδάκι σου. Γιατί το έχεις στα χεράκι σου έτσι, παιδί? Θα καταλάβεις σε λίγο. Καλά. Λογαριασμό τον έφερες? Ναι, ναι. Δευτέρη, τι να σου πω. Λυπάμαι για λογαριασμό σου. Λυπάμαι για λογαριασμό σου. Τι είναι αυτό? 69.700. Αχ, καλό, Κακό,